Η παλιά και το παιχνίδι συνεχίζεται για τον Ολυμπιακό. Η παλιά γυρίζει, προσπαθεί να ληφθεί ο Προτάσοφ. Το σούτ, ο Ατματζίδης δεν μπορεί και είναι γκολ. 0-1. Ο Ατματζίδης από την ενέργεια του Κρίς Καλατζή. Ο Προτάσοφ ελίσσεται, ξεφεύγει από τον Βλάχο. Το σούτ δεν είναι και το καλύτερο που μπορεί να κάνει. Ο Ατματζίδης. Η παλιά που γίνεται και φεύγει. Ο Κρίστενσεν και είναι και γρήγορος απέναντι στον Ατματζίδη. Το πλασέ του Κρίστενσεν, η μπάλα στο δοκάρι και το 0-2 για τον ύπνο στην παλιά που έγινε στο κενό χώρο. Ο Δανός βρέθηκε απέναντι από τον Ατματζίδη. Το σούτ του βρήκε πρώτα το δοκάρι και το 0-2 για τον Ολυμπιακό. Τον μαρκάρο Καραπικάλης τελικά τον αφήνει από τον Βλάχο. Η μπάλα για τον Αλεξανδρή. Η σέντρα περνάει η μπάλα με το διώξουν το Μανατίδη. Το σούτ που γίνεται και είναι 2-1 για την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ μειώνει. Η σέντρα που έγινε από τον Αλεξανδρή. Λίγο βρήκε ο Μανατίδης στην μπάλα. Το σούτ είναι από τον Αγορογιάννη. Του Ολυμπιακού έτσι. Βγαίνει τώρα στην αντεπίθεση ο Κρίστης, ο οποίος δεν είναι offside, για να δούμε, είναι γρήγορος. Τρέχει ο Κούτουλας, πάντα ο Κρίστενσεν. Υπάρχει ο Κρίστενσεν απέναντι από τον Ατματζίδη και το 1-0 για τον Ολυμπιακό. Ήταν απασχολημένες με τον τραυματισμό. Θα σας δώσει το δεύτερο γκολ του Ολυμπιακού που ξεκινάει ακριβώς από εδώ, από τον Χατζίδη που κάνει τη σέντρα. Εδώ έρχεται ο Τσαλουχίδης και με εσωτερικό δυνατό αριστερό σουτ παραβιάζει την εστία του Ατματζίδη για να κάνει το Ολυμπιακό ΣΑΕΚ. Χατζίδης. Πάντα ο Μινάς Χατζίδης θα δώσει και στον Μπατίστα. Μέσα στην περιοχή ο Ντανιέλ Μπατίστα θα κάνει και το σουτ και το 3-0 για τον Ολυμπιακό. Τον Χατζίδη έδωσε στον Μπατίστα. Έκανε αυτό στην προσποίηση στον Βάιο Καραγιάννη. Αμέσως το σουτ με το αριστερό, δεν μπόρεσε ο Ατματζίδης. Καλή φάση, πρώτη ίσως, πραγματικά καλή φάση του αγώνα. Και γι' αυτό καθόμουν εκεί. Θα σας διακόψω όμως, ο Κετσπάγια που πλασάρει και κάνει το 1-0. Το 0-1 αν προτιμάτε. Να λοιπόν που η ΑΕΚ στην πρώτη συνδυασμένη αντεπίθεση των παιχτών της. Με την αλλαγή της μπάλας ανάμεσα στον Κωστή και τον Κετσπάγια. Το πρώτο γκολ από τον Γεωργιάνο, τον Τιμούρ Κετσπάγια. Που συνεχίζει το σερί που, όπως είπαμε, ξεκίνησε κατά της Ουαλίας στην Τετάρτη. Στον αχίλιο τένοντα του ποδιού του ήταν τελικά σοβαρό. Και έχουμε πέναλτι για την Καραβάκος λοιπόν απέναντι στο Στρακόσια. Καραβάκος σουτάρει, στέλνει την μπάλα στη δεξιά γωνία του Στρακόσια και το κόρνερ έχει εκτελεστεί το Καλατζή. Πολύ καλά χτυπημένο πάνω στη γραμμή σώσουν οι παίκτες ΣΑΕΚ και σοφαρίζει ο Μπατίστα. Βλέπετε εδώ και πάλι με τον Καλατζή. Είναι χαμηλά εκτελεσμένο. Δεν πιάνουν εδώ οι παίκτες στην μπάλα. Ο Νταμπίζας που κάνει το σουτ στη γραμμή, Κασάπης και Ατματζίδης. Τρώνεται στον Μπατίστα που... Μάλιστα, παράπονα του Μπάκεβιτς από τον Κωστή. Ο Κωστής που πράγματι δεν τα πηγαίνει και τόσο καλά σήμερα. Χατζίδης που θέλει να βγάλει για τον Μπατίστα. Ο Μπατίστας στα όρια της περιοχής στο σουτ και το 2-1 για τον Ολυμπιακό. Δίνει προβάδισμα στους ερυθρόλεπτους. Κοιτάξτε και πάλι την έξω την παλιά του Χατζίδη στο κενό χώρο. Με γρήγορα βήματα ο Μπατίστας στον Μπορμπόκι. Που αλλάζει με τον Τζάρτα. Ο Τσάρτας κλείνεται για το Σταματή. Σταματής που αποφασίζει να προωθηθεί. Κάνει το 1-2 με τον Δημητριάδη και ισοφαρίζει. Η ισοφάριση της ομάδας του δείτε το Σταματή. Αλλάζει με τον Δημητριάδη που σήμερα έχει αναλάβει να δίνει τις assist στους συμπαίκτες του. Το φάουλ πολύ δυνατό και γκολ. Γκολ για τον Ολυμπιακό από τον Καλάρασο, τον Βασίλη Καραγιάννη. Κοιτάξτε και πάλι. Το σουτ, το φοβερό σουτ του Καλατζή. Σκάει μπάλα στο χειρότερο σημείο για κάποιον goalkeeper. Κοιτάξτε πώς και δεν έχουν πλέον τόσο πολύ κουράγιο για να βγουν μπροστά και να επιζητήσουν την ισοφάριση. Βαθιά παλιά του Μανολά. Κωστής που θέλει να μπει στην περιοχή, κερδίζει, πλασάρει, μπάλα πάει προς τα δίκτυα με. Βαθιά παλιά του Μανολά. Σε ένα χώρο που φεύγει ο Κωστής, εσείς δεν μπορείτε να το δείτε από πίσω. Έχει κάνει ήδη μια μεγάλη κούρσα, είναι και ο Μπορμπόκης. Περιμένει ο Μανατίδης που λέει ότι ελέγχουμε, αλλά χάνει την μπάλα στην έξοδο 300. Προβολή με το δεξιπόδι του Κωστή. Που νικάει και το Σκαρτάδο που σαν τελευταίος παίκτης. Λεπτά αργότερα η ΑΕΚ άνοιξε το σκορ. Μια ατομική προσπάθεια και μια υπέροχη τελική πάσα του Τόνι Σαβεύσκι δεν άφησε ανεκμετάλλευτη ο Ντανιέλ Μπατίστα. Πλάσαρε υποδειγμα. Αργότερα οι ενωσίδες πανηγύρισαν εκ νέου. Ο Τιμούρ Κετσπάγια συγκράτητος πέρασε στην επίθεση. Η μπάλα έφτασε στο Σαβεύσκι και η σέντρα του Σκοπιανού βρήκε δύο συμπαίκτες του μόνο στην καρδιά της άμυνας του Ολυμπιακού. Εύκολο Ολυμπιακού συνεχίστηκε στα πρώτα λεπτά της επανάληψης. Στο 47 ο Μπορμπόκης σέντραρε και ο Φώτης 300 βοήθησε τον Ντανιέλ Μπατίστα. Στο τρίτο λεπτό ο Ολυμπιακός μείωσε το σκορ. Ήταν μια φάση που αμφισβήτησαν εκ νέου οι αεξίδες. Ο Σαπάνης έπεσε κάτω από μαρκάρισμα του Καραγιάννη και ο κύριος Βέλιος έδωσε πέναλτι. Απόψη, αλλά έτσι όπως με το λένε άλλοι, δεν ήταν πέναλτι. Το πέναλτι μετέτρεψε σε γκολ ο Ήλια Ιβίτς.
σε αυτό το τέτα-τέτ από την Άσπρη Βούλα με τον Αλέκο Ράντο. Εκεί που είναι τοποθετημένη η μπάλα, παίρνει φόρα ο Τσάρτος, ευκαιρία και το 1-1 έπεσε. Η σέντρα του Σαβεύσκη για τον Μπατίστα. Ο Τσάρτας. Ο Κετσπάγια μπήκε στη φάση. Τσάρτας. Καλό σουτ, γκολ, 1-0 η εξέλιξη του αγώνα. Ξανά εδώ η φάση. Ναι, δεν έκανα λάθος με το δεξί ο Βασίλης Τσάρτας, που δεν είναι βεβαίως το καλό του πόδι. Ανοίγει το σκορ στο στάδιο Καραϊσκάκη. Βγήκε για να πάρει την μπάλα, Γεωργάτος, Καραπιάλης, καλές προϋποθέσεις, γκολ! 1-1, κοιτάξτε τη φάση. Πήρε την μπάλα, έκανε το κοντρόλ. Κάποια οδηγία της τελευταίας στιγμής, αν δεν μπορεί να μεταδώσει στους παίκτες του τη φασαρία που γίνεται, έδιωξε. Ο Ελευθερόπουλος, Μαχαιρίδης επαναφέρει. Κεφαλιά, ο Νικολαίδης θέλησε να μπει στην φάση. Μαχαιρίδης στο σουτ, την μπάλα στα σώματα, χαλασμός κυρίου, Νικολαίδης, γκολ! Το 1-0. Ήταν γεγονός. Εδώ προσπάθησε να γυρίσει ο Μαλαδένης. Δεν τα κατάφερε. Καρασαβίδης και Ταμπίζας έδιωξαν μαζί. Η μπάλα δεν απομακρύνεται. Και από αυτό το σημείο με το πλασέ, με το δεξί πόδι. Και ο Μπατίστα βρίσκει τον Κετσπάγια. Στο 67. Μπατίστα με το δεξί το σουτ πάνω στον Κωστή. Καραταΐδης. Κετσπάγια. Πολύ δυνατά. Καλή προσπάθεια, η μπάλα στο δεξί, το σούτ, Ελευθερόπουλος, Κωστής 2-0. Στο εγκόλ πολλά από τα συγχαρητήρια αν θέλετε. Έκανε το σούτ με το δεξί, αφού με πίσω να κέρδισε την μπάλα. Και στη συνέχεια ο Κωστής. Ο Βάιος Καραγιάννης, ο οποίος αντικατέστησε τον Κωστή. Να ο Μπατίστα σε θέση βολής, ο Μπατίστα και είναι το 1-0. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη ο Ντανιέλ Μπατίστα ευνηδιά. Έγινε μια παλιά, δεν υπάρχει offside, είναι ο Κασάπης, είναι το 2-0. Την παλιά, σαφώς δεν υπάρχει. Είναι ο Κασάπης, ο οποίος βρίσκεται σε θέση βολής. Με ιδανικό τρόπο περνάει την μπάλα. Γινιάδης. Είμαστε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Βαρεσάνοβιτς βγάζει τη σέντρα. Να ο Αλεξανδρής και είναι το γκολ. Κοίτητα σε ένα σημείο που έρχεται ο Καραταΐδης. Ο Κετσπάγια κερδίζει την μπάλα και μπαίνει μες στην περιοχή του Ολυμπιακού. Γυρίζει την μπάλα και γίνεται το 1-0 από τον Νικολαίδη για του Κετσπάγια. Του γύρισε την μπάλα στον κενό χώρο. Δεν την βρήκε ο Μαρσέλο. Ήρθε όμως ο Νικολαίδης να την προωθήσει με ένα σουτ. Καραταΐδης απέφυγε δύο παίκτες της ΑΕΚ με την κίνησή του. Έβγαλε και τη σέντρα. Ο Κόκκιτς για τον Αλεξανδρή, το σούτ, 1-0 για τον Ολυμπιακό. Οι Δρόλεπτοι ανοίγουν το σκορ από αυτή την οργανωμένη επιθετική προσπάθεια που ξεκίνησε από τον Καραταΐδη. Ο Κόκκιτς άνοιξε στον κενό χώρο και ο Αλεξανδρής έκανε το 1-0. Τζόρτζεβιτς. Κόκκιτς με τη μία για τον Καραπιάλη, είναι πολύ καλή η πάσα. Ο Καραπιάλης πάντα μέσα στην περιοχή θέλει να αποφύγει και τον Ατματζίδη. Ο Μποροβίλος δίνει πέναλτι. Όχι, δεν γινόταν να πάρουμε δήλωση από τον Ατματζίδη, τον Ηλία, ο οποίος ήταν έξω εκτός εαυτού και αυτά που έλεγε κιόλας δεν νομίζω ότι μπορούσαν να ακουστούν στον αέρα. Ο Ατματζίδης, Τζόρτζεβιτς με τον Καραγιάννη, 2-0 για τον Ολυμπιακό. Το 2-0 με το πέναλτι του Τζόρτζεβιτς. Το παιχνίδι αρχίζει να γίνεται πιο γρήγορο, πιο έντονο. Για να δούμε το Σαβεύσκι που ξεφεύγει με ωραία προσπάθεια. Ψάχνει τον Νικολαίδη που μπαίνει στην περιοχή. Τέτα-τέτ τον Νικολαίδη σκορ. Στο 52, 8 λεπτά αργότερα, κοιτάξτε, το κοντρόλ με το δεξί. Βγαίνει το Χουρογλου με το δεξί πόδι τον πλασάρι, με εξωτερικό φάλτσο. Τσιμπάει όπως λέμε. Μαλαδένης. Και τον Μαρσέλο, Μαλαδένης. Δόνης. Ο Μπατίστα ευκαιρία για με τον γκολ που ξαναβλέπετε. Ο Μαρσέλο βρέθηκε αμαρκάριστος και από πολύ κοντά δεν δυσκολεύεται. Τζόρτζεβιτς πίσω, ο Νικολαίδης που εκμεταλλεύεται. Ψάχνει ελεύθερο συμπαίκτη και με μια ωραία κίνηση βρίσκει αριστερά τον Κασάπη. Μεγάλη παλιά, ο Μπατίστα με την κεφαλιά στα δίχτυα. Η ΑΕΚ με κεφαλιά νίκησε τον goalkeeper του Ολυμπιακού στη φάση που ξαναβλέπετε. Πολύ καλή σέντρα του Κασάπη. Ο Μπατίστα και μόλις πραγματικά κάνει την κίνηση του, δίνει την μπάλα. Ο Κασάπης κάνει μια μεγάλη παλιά η οποία περνάει από τον Ανατολάκη. Καλό κοντρόλ του Νικολαίδη στον αέρα. Κάνει και το σουτ. Πέφτει ο Ελευθερόπουλος. 2-0. Κοντρόλ δύο φορές από τον Τέμι Νικολαίδη. Και είμαστε στο 95 συμπληρωμένο. Καψής κόβει και αυτή την σέντρα και αυτό είναι το τελευταίο σφύριγμα. Από τον Παλιάνο εδώ τελειώνει το πρωτάθλημα, φίλες και φίλοι συνδρομητές. Το 40ο πρωτάθλημα πρώτης εθνικής και 20ο επαγγελματικό. Με τον εστεμένο εδώ και καιρό βέβαια Ολυμπιακό, τον πρωταθλητή της χρονιάς,
που πήρε το double, έχοντας κατακτήσει και το κύπελο, και την ΑΕΚ να φεύγει απόλυτα ικανοποιημένη από την επίτευξη τουλάχιστον του δεύτερου στόχου της δεύτερης θέσης δηλαδή που οδηγεί στα προκριματικά του Champions League. Μια ματιά σε ελκύες προσπάθειες, ενώ ο Νινιάδης μπαίνει κατά μέτωπο στην αιστεία του Ατματσίδη, ενώ υπάρχει έκρηξη στην εξέδρα. Κοιτάξτε εδώ το μαρκάρισμα του Τραϊανού Δέλα. Ο Τζόρτζ πρώτο. Στο δεύτερο ημίχρονο το θέαμα δεν είναι ανάλογο του πρώτου ημιχρόνου. Ο Πουρσανίδης, ο Νινιάδης, πέρασε ο Νινιάδης, κάνει μόνο στην προσπάθεια απέναντι από τον Ατματσίδη, κρατάει ο Νινιάδης, τώρα γυρίζει στον Γιοβάνι και από τον Βραζιλιάνο το δεύτερο γκολ. Γιάννος του Ολυμπιακού, ο Νινιάδης με τον Κατσαβό, κράτησε ο Νινιάδης όσο χρειαζόταν την μπάλα για να δει ποιος έρχεται, ποιος ακολουθεί, αυτό ήταν ο Γιοβάνι. Το δεύτερο τέρμα του Ολυμπιακού στην άδεια παγωμένη Νέα Φιλαδέλφια με κλειστές τις πόρτες. Σε αυτή τη φάση, στο 33ο λεπτό, πόσο κάτω παίρνει την μπάλα ο Λάκης από τη μεσαία γραμμή, βρίσκει κενό χώρο, κερδίζει και μια κόντρα, ατομική ενέργεια απέναντι στον Τοχούρογλου, τον Νικά. 0-1 η ΑΕΚ μπροστά στο σκορ στο 33ο λεπτό και ξανά από μια άλλη γωνία το τελείωμα της εξαιρετικής φάσης με σκόρερ τον Βασίλη Λάκη. Από τον Μαυρογεννίδη, η μπάλα φτάνει στον Αλεξανδρή με κεφαλιά Ψαράκη, τελικό Ολυμπιακός ΑΕΚ 1-1. Ενώ θα ξαναδείτε την ωραία ενέργεια από τον Μαυρογεννίδη, η κεφαλιά από τον Αλεξανδρή, η μπάλα στα δίχτυα, Ολυμπιακός ΑΕΚ 1-1. Πίνει στον Πέτκοφ, ο τείχος αυτός, ο Ζήκος έχει τη δεύτερη ευκαιρία. Ο Κοπιτσής, με τον Αμανατίδη που άφησε τον Νικολαίδη για να κλείσει εκεί. Έφαγε ο Νικολαίδη που θα παρατηρηθεί με κίτρινη κάρτα από τον Βασάρα. Εδώ ο Ανατολάκης διώχνει σε πρώτη φάση. Και εδώ έλεγα πως όσοι από τους ανθρώπους της ΑΕΚ έχουν προνοήσει να γράψουν το μάτσο. Κοπιτσί, η μπάλα χαμηλά, περνάει από όλο τον κόσμο. 2-0 του Ολυμπιακού για ακόμη μια φορά. Δεν είχε απαντήσεις. Όχι, δεν την ακουμπάει κανείς. Ούτε... Και τελειώνει μόνος τη φάση με ένα σουτ στα δίχτυα του Ελευθερόπουλου. Ψυχρό γκολ δηλαδή. Με τον Μίλεν Πέτκοφ. Βρήκε 20 μέτρα, είπαμε, τα διήνυσε και μπροστά στον Πουρσανίδη έπιασε. Ο Τζόρτζεβιτς στο δεύτερο κόρνερ του Ολυμπιακού. Τελείω ο Γιουγκοσλάβος, απομάκρυνε ο Ζήκος και έχει δώσει πέναλτι στο κόρνερ. Εδώ για σπρώξιμο στον Ζάχοβιτς. Πέναλτι λοιπόν με τον Τζόρτζεβιτς απέναντι από τον Ατματσίδη. Το πέναλτι του Τζόρτζεβιτς με το οποίο... Εδώ είναι ο Πασαλής και αυτός ο Χούτος. Νινιάδης περνάει για τον Χούτο. Βγάζει τη σέντρα ο Χούτος, ο Ζάχοβιτς στην κεφαλιά. Το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Έβγαλε την εξαιρετική σέντρα, συστημένη πάσα για τον Ζάχοβιτς που για να μην τον αδικήσουμε έκανε την κίνηση. Πλησίασε όσο μπορούσε προς τον Χούτο και βγήκε πρώτος. Η πάσα με στόχο τον Μαυρογεννίδη. Πέταξε την μπάλα μπροστά, διεκδικεί με τον Καψί. Η σέντρα του Μαυρογεννίδη για τον Αλεξανδρή, ακολουθεί και ο Ζάχοβιτς. Ο Αλεξανδρής θέλησε να περάσει, πέναλτι δίνει ο Αγγελάκης. Στο 81ο λεπτό, εδώ η προσπάθεια από τον Αλεξανδρή. Θέλησε να αποφύγει τον Κωστένογλου, πέρασε ο Αλεξανδρής και συνέχεια απλώνει το χέρι ο Κωστένογλου. 82ο λεπτό, ο Τζόρτζεβιτς για δεύτερη φορά απέναντι από τον Ατματσίδη, εκτελεί 3-0 Ολυμπιακός. Εδώ η εκτέλεση του Τζόρτζεβιτς. Γρήγορο μας αυτά τα πρώτα λεπτά. Ο Νινιάδης τώρα σε μια δεύτερη αντεπίθεση για τον Ολυμπιακό. Μπαίνει μες στην περιοχή, κόβεται. Δίνει πέναντι ο Τσαγκαράκης. Στην περιοχή Νινιάδης. Εδώ άνοιξε την μπάλα, έτρεξε ο Ζήκος να τον προλάβει. Πέναλτι Ματζίδη, εκτελεί ο Ατματζίδης με τα πόδια, διώχνει. Κάνει μεγάλη. Πολλά πόδια η μπάλα. Ο Ρούις με τον Νικολαίδη είναι 2 με 1 τώρα. Καθώς έχει μείνει μόνο ο Πατσατζόγλου σε αυτή την αντεπίθεση. Βγαίνει ο Ελευθερόπουλος. Ο Νικολαίδης φάτσα με το γκολ. Η ΑΕΚ ανοίγει το. Καθώς η άμυνα του Ολυμπιακού δεν είχε γυρίσει. Φάουλ που εκτελείται για τον Τζιοβάνι. Κατεβάζει απέναντι από τον Φερούσεμ. Θέλει να μπει και μπαίνει στην περιοχή. Ισοφάριση για τον Ολυμπιακό. Ένα παλικαρίσκιο γκολ από το φάουλ. Και το Φερούσεμ στην πλάτη τον απέφυγε. Γύρισε πρόσωπο στον Ατματζίδη. Έκανε το σουτ και φέρνει το παιχνίδι στα ίσια για τον Ολυμπιακό στο 19. Να καλύπτεται από ό,τι φαίνεται ώστε να είναι στην ευθεία δηλαδή ο Νικολαίδης. Άλβες γκολ. 2-1 από τον και ο Νινιάδης έβαλε το πόδι του για να στείλει την μπάλα στα δίκτυα της ΑΕΚ στο 52.
Παλιά για τον Άλβες, εδώ βγαίνει ο Ατματζίδης, τον αποφεύγει ο Ουρουγουανός, γυρίζει το σουτ, 3-1, ένα φαλά. Ο Άλβες ήταν σε πολύ δύσκολο σημείο για να γυρίσει σε αυτή την κενή εστία, κατάφερε όμως, έκανε το σουτ. Κάνει κίνηση ο Τζόρτζεβιτς που φεύγει κανονικά από τους παίκτες της ΑΕΚ και βγαίνει απέναντι στον Ατματζίδη. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, προσποιείται ο Τζόρτζεβιτς, αποφεύγει τον Ατματζίδη. Ο Τζόρτζεβιτς ξέφυγε από τη μεσαία γραμμή στο τεχνητό offside που επιχείρησαν οι παίκτες της ΑΕΚ, βρέθηκε απέναντι από τον Ατματζίδη. Τον απέφυγε και αυτόν και στην κενή αιστεία μετά δεν δυσκολεύτηκε να τελειώσει τη φάση, να γράψει το Ολυμπιακός ΑΕΚ 4-1. Από τον πάγκο του Ολυμπιακού φωνάζουν για την κανονική θέση. Εδώ βλέπουμε, κοιτάξτε στο βάθος, είναι πολύ πιθανό, αν και βέβαια δεν είναι στην ευθεία η κάμερα για να δούμε ακριβώς τη διάταξη των παιχτών, είναι πολύ πιθανό να έχει φύγει από την κανονική θέση και ο Λάκης. Ο Νικολαίδης ήταν σαν την κανονική θέση, αλλά δεν πήγε σε αυτόν η μπάλα. Ο βοηθός στο βάθος, ο Παπαδόπουλος, που είχε μπροστά του τα τεκτενόμενα, έδειξε να συνεχίσει το παιχνίδι, αλλά είναι πολύ πιθανό να έχει φύγει από την κανονική θέση ο Λάκης. Εδώ είναι το τελείωμα με το πλασέ του Νικολαίδη. Και το 1-0 που έρχεται για την ΑΕΚ στο 46ο λεπτό. Στο 67. Εδώ και πάλι ένα πολύ δυνατό ξερό σουτ με το αριστερό πόδι. Φοβερό πάλτσο, βλέπετε, ΣΥΡΙΖΑ δίπλα στο δεξί το κάνει το Ατματζίδη. Ήταν αδύνατο βέβαια να υπέμβει. Εδώ το 1-1 για τον Ολυμπιακό με τον Ινιάδη. Ινιάδης που είχε όλο το χώρο για να προωθηθεί. Η ΑΕΚ πάει να κάνει τι? Να μείνει με 6 παίκτες. Είναι 3 πεσμένοι, παίζει με 9 στο γήπεδο. Ο Δέλλας κρατάει τα πλευρά του. Στο μεταξύ έχει υποχωρήσει η Πόρτα μπροστά από τη σκεπαστή εξέδρα που βρίσκονται οι φανατικοί φίλοι. Εδώ δείτε τι γίνεται. 3 παίκτες ΑΕΚ πεσμένοι κάτω. Στην συνέχεια αντικείμενα ακούμε τραγικά πράγματα. Αναλαμβάνω ότι απέφτεται ο κάθε υγιός σκεπτόμενος άνθρωπος να δει σε γήπεδο βλέπουμε σήμερα. Όλα αυτά τα τραγερά. Έφυγε το Λάκη, πήγε σε μια πολύ καλή ατομική προσπάθεια καθώς πέρασε και το Ζαγοράκι, βγάζει σέντρα, η κεφαλιά, δοκάρι, γκολ, 1-0. Ξανά εδώ η φάση. Σέντρα του Τζόρτζεβιτς, στο πέναλτι είναι ο Γεωργάτος, περιμένει μόνος, ο Κοπιτσής δεν κάνει κίνηση να πάει πάνω του. Ήταν αλλού ο Κωστένογλου και ο Ροντρίγκο Ράμος. Ζελίας γεμίζει, ο Τζιοβάνι την κεφαλιά, 2-0 ο Ολυμπιακός στο 22. Ξανά εδώ η φάση. Την σέντρα. Την κεφαλιά του Τζιοβάνι. Πίσω ο Γεωργάτος, καλύπτει ο Ανατολάκης τώρα. Λάκης με τον Μαλαδένη στην περιοχή και τον Κόλα έξω. Πέρασε για τον Κόλα, καταπληκτική η πάσα. Ο Μαλαδένης ευκαιρία, 2-1 η ΑΕΚ μειώνει στο σκορ στο 25. Θα ψάχνει και βρίσκει τον Οφορίκουε. Δεν έχει στριμμα ο Γκανέζος μες στην περιοχή. Βγάζει μια σέντρα για τον Τζιοβάνι στην πλάτη της άμυνας της ΑΕΚ. Προσποίηση από τον Βραζιλιάνο. Ο καθυστερεί γκολ. Σε κάποιο... Ο Τζιοβάνι παίρνει. Προσποίηση μπροστά στον Πίτο. Να βγάλει έξω στο Ζαγοράκι. Η μπάλα βρίσκει στο Ζαγοράκι. Πάθηκε όμως η μπάλα. Γεωργάτος ανοίγει για τον Οφορίκουε. Βγαίνει ο Ατματζίδης στο πλασέ γκολ. Στο 52 ο Οφορίκουε κάνει. Ο Γεωργάτος που βάλει σε αρκετά μέτρα την μπάλα. Άνοιξε στον Οφορίκουε. Βγήκε ο Ατματζίδης. Φύλας για τον Ζέντεμπεργκ. Γιανακόπουλος. Ο Ροντρίγκο κλείνει πάνω του. Με τη μία για τον Άλβες. Απέναντι από τον Ατματζίδη. Γκολ. Εδώ ξανά. Το πέμπτο γκολ για τον Ολυμπιακό. Το σούτ από τον Άλβες δεν μπορούσε να αντιδράσει. Λένταρ Κόλα. Γεωργάτος. Σέντρα του για τον Γιανακόπουλο. Καλό το κοντρόλ. 6-1. Είναι η μεγαλύτερη ήττα της ΑΕΚ μετά από το 1981. Έτοιμη τελικά με τον Γιανακόπουλο. Η μπάλα στα δίχτυα. Εδώ φάνηκε να αλλάζει η μπάλα πορεία. Πρέπει να βρει. Τζόρτζεβιτς με φάλτσο, η μπάλα στα δίχτυα, εκπληκτικό γκολ από το... Ξαναβλέπετε το φάουλ του Τζόρτζεβιτς με πολύ φάλτσο στην δεξιά γωνία του Μιχαηλίδη. Περίπου το φάουλ δυνατό, φεύγει η μπάλα από τα χέρια του Ελευθερόπουλου, γκολ. Κοιτάξτε πόσο ο Ελευθερόπουλος χάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Στο 36ο λεπτό το 1-2 από τον Γκαμάρα. Τσάρτας θέλει να βρει τον Νικολαίδη, μεγάλη παλιά, καταπληκτική για τον Ντέμ Νικολαίδη. Που φεύγει μπροστά η ευκαιρία για την ΑΕΚ, το πλασέ και τον γκολ. Ο Νικολαίδης που έχει φύγει πίσω από τον Κοστούλα.
από κανονική θέση και πλασάρει υποδειγματικά τον ελεύθερο. Καλή σέντρα, μόνο στο Αλεξανδρής, 1-1 για τον Ολυμπιακό. Και ο Μπατίστα παλιότερα, ο Τάκης Νικολούδης. Κοιτάξτε εδώ πώς έχει μείνει αφύλακτος από την άμυνα της ΑΕΚ. Τσάρτας αυτή τη φορά εκτελεί απευθείας, η μπάλα αλλάζει πορεία, γκολ. Κοιτάξτε πώς στέλνει την μπάλα. Αλλάζει πορεία από το κεφάλι του Καρεμπέ, αν είδα καλά. Και μια ολοκληρωτική υπεροχή της ομάδας του Πειραιά σε αυτό το δεύτερο μέρος. Giovanni, το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα, 2 οργισμένη αντίδραση. Καταλαβαίνετε ότι είχε κάποια βάση, καθώς η ΑΕΚ ήταν απέκτες της ΑΕΚ στο τείχος και 5 λεπτά καθυστερήσεων θα ακολουθήσουν το 90 λεπτό. Τζόρτζεβιτς, μπάλα αλλάζει πορεία, 2-3 με το... Θα ακολουθήσουν 4,5 λεπτά. Την μπάλα στην άλλη πλευρά για τον Τσάρτα. Εδώ και πάλι το πέναλτι που κέρδισε ο Τσάρτας από τον Στέλιο Γιαννακόπουλο. Ο ίδιος ο Παθών εκτελεί αρκετές φάσεις μετά το γκολ της ΑΕΚ, έψαξε την ισοφάριση και τη βρήκε. Εδώ ξανά το απίθανο τέρμα από τον Αλέκο Αλεξανδρή. 1-1 σκορ πρώτου ημιχρόνου. Στο 52 το 2-1, εδώ ξανά η άστοχη έξοδος του Χιώτη. Ενώ πρώτα θα ακυρωθεί το γκολ του Ολυμπιακού για επιθετικό φάουλ του Giovanni του Ολυμπιακού. Εδώ από τη λάθος συνεννόηση θα υποφεληθεί ο Αλεξανδρής. Η ΑΕΚ θα βγει στην Σωτήρη Κωνσταντινίδη. Πάλι ο Τσάρτας αναλαμβάνει την εκτέλεση. Έχουμε μπει ήδη στις καθυστερήσεις. Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς, απρίσει η κάθετη πάσα και το πολύ όμορφο τέρμα για το 4-2. Απλώς μείωσε ο Βασίλης Λάκης αυτό το ψιλοκρεμαστό σου. Σούλας, κυρία Παναγοπούλου, η πρέσβυρα του αγωνίζεται στην εξέδρα. Νικολαίδης, ατομική ενέργεια καταπληκτική, περνάει στην περιοχή πέναλτι. Φωνάζουν οι της ΑΕΚ γιατί δεν αποβλήθηκε ο Γεωργίου. Κοιτάξτε πώς περνάει από τον Κοστούλα. Φοβερό μάζεμα με το δεξί. Γυρίζει με το αριστερό. Βγαίνει ο Γεωργίου. Τον παρακάμπτει ο Νικολαίδης. Πέναλτι ο διαιτητής. Σαφώς είναι και κόκκινη κάρτα αυτό. Τσάρτας. Πέφτει ο Γεωργίου. Στο δοκάρι μπάλα. Το σου του Νικολαίδη. Γκολ για την ΑΕΚ από το κορμί του Κωνσταντινίδη. Πάλι. Το δοκάρι. Κοιτάξτε και στο δεύτερο. Στο Νικολαίδη. Στο κορμί του Κωνσταντινίδη. Για να πάνε και πιο πίσω αυτή, πολύ κοντά. Εδώ φαίνεται πεντακάθαρα που πρέπει να πάνε, βέβαια και η μπάλα πρέπει να δει πίσω. Μάλιστα. Θέλει τελικά ο Γιαννακόπουλος με φάλτσο. Giovanni, καταβάνει. Κωνσταντινίδη. Το φάουλ με τον Τσάρτα για την ΑΕΚ. Μόνος του τον γκολ. Άνθρωπος που έστειλε με τον γκολ που έτυχε με την Ξάνθη την ΑΕΚ στο τελικό. Εδώ πετάγεται στην καρδιά της άμυνας. Εδώ πάλι κόλλησε η μπάλα. Γιαννακόπουλος με την Ντέμι Νικολαίδη. Δυνατές μονομαχίες. Αγοράκης αποδέχτης της μπάλας. Ο Τσάρτας σε καλή σημείο θα χάσει τον γκολ. Ανοίγεται και ο Ζέντεμπεργκ δεξιά και του κάνει την πάσα. Τώρα για να δούμε το Σουηδό στην επιλογή του. Θα βγάλει μια σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά ο Giovanni. Ο οριζόντιο δοκάρι έρχεται ο Τζόρτζεβιτς. Τον τρόπο να ανοίξουν τον κλειδάριθμο που οδηγεί. Δυνατές μονομαχίες ο Νικολαίδης. Πει στην πλάτη του Ολυμπιακού. 1-1. Νικολαίδης. Άρα λοιπόν οι συνήθεις ύποπτοι μέχρι τώρα σκοράρουν στα ντέρμπι. Για τον Ολυμπιακό. Μπορμπόκης θα βγάλει τη σέντρα για τον Ντέμι Νικολαίδη. Ωραία κεφαλιά στα δίχτυα του Καρτεριανάκη στο 30. Την συστημένη σέντρα από τον Μπορμπόκη σε αυτό το παιχνίδι. Στο 7. Στέλιος Γιαννακόπουλος κάτω από το κορμί του Χιώτη. Εδώ για τις τελευταίες φάσεις του παιχνιδιού στο κενό χώρο Κατσουράνης. Άψογο σουτ. Δεν μπορεί αυτή τη φορά ο Κατεργιαννάκης. Λοιπόν, εδώ και πάλι από τον Κώστα. Γκόνιας τελικά με το δεξί. Απευθείας η μπάλα πέρασε. Γκολ Ολυμπιακός. Ναι, ξανά το φάουλ του Γκόνια. Η απόκρουση του Μιχαηλίδη. Η μπάλα κυλάει. Λουκούμι στον Στολτίδη. Ο οποίος από κοντά σκοράρει. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Η μπάλα έχει περάσει 1 μέτρο μέσα. Αυτή τη φορά δεν θα χάσει την ευκαιρία που της δίνει η άμυνα του Ολυμπιακού και με το Λάκη
και φέτος να δραπετεύσει από τη Ριζούπολη με τους 3 βαθμούς της νίκης. Εξαιρετικό πλασέ με το εξωτερικό φάουλ. Περνάει μπάλα πάνω από τα δοκάρια από την σέντρα του Γεωργιάδη με το αριστερό. Μπήκαμε στο 21ο λεπτό. Πετκόβ, μπάλα προς τα πίσω, Καραμπόλες. Και πάλι ο Πετκόβ, οι κόντρες, πανδαιμόνια στην περιοχή, out από το σουτ για την ΑΕΚ. Παίρνει για τον Ολυμπιακό Ταραλίδης, ωραίο στυλ, έχει μεγάλο διασκελισμό, επιχειρεί ένα σουτ στα χέρια του Μιχαηλίδη. Κόρνερ, νέα πολύ καλή προσπάθεια του Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς. Ο Γιάννης Οκάς πιάνεσαν στο παιχνίδι με την έξυπνη πάσα του Τζόρτζεβιτς και την άριστη εκτέλεση της Ένωσης έξω από το δεξί δοκάρι του Νικοπολίδη. Η απομάκρυνση του Μαυρογεννίδη, η σέντρα του Σοάρες, το λάθος του Αντώνη Νικοπολίδη μπαίνει στη φάση. Η ΑΕΚ με τον Κώστα Κατσουράνη ισοφάρισε σε 1-1. Να σκοράρει συνεχώς τα εκτός έδρα. Εκεί όπου γίνονται μεγάλες μάχες από την αρχή του μάτς. Παλιά για τον Οκά. Να βγάλει αντεπίθεση ο Ολυμπιακός με τον Μάριτς από δεξιά. Που πατάει γερά, στέκεται όρθιος. Μάριτς χαμηλά τώρα γυρίζει στον Οκά, έχει χώρο αυτός. Προσπαθεί να γυρίσει για τον Τζόρτζεβιτς. Το σουτ στην κίνηση πέφτει, αλλά η μπάλα είναι στα δίκτυα. Τον τρόπο με τον οποίο γυρίζει ο Μάριτς στον Οκά και αυτός προσπαθεί και τελευταία στιγμή με το δεξί της τρώνει στον Τζόλε. 0-1. Παλιά κατευθείαν για τον Λιμπερόπουλο στην περιοχή που κάνει κοντρόλ. Βλασάρη, σουτάρι, στέλνει την μπάλα για να βοηθήσει τον Γιωβάνι και αυτό τον Ριβάλτο. Χαμηλά δεξιά, εκεί που είναι ο Καστίγιο. Κάνει ωραία τρίπλα, ωραία προσπίση το σουτ στην κίνηση. Παλιά είναι καλή για τον Οκά στην περιοχή. Κάνει το σουτ, την μπάλα στα δίκτυα. Ο Ολυμπιακός κάνει το 2-1 στο 110. Για την ΑΕΚ. Ξανά το φάουλ. Εδώ κοιτάξτε πώς βγαίνει ο Αλεξόπουλος. Πέφτει με ένα περίεργο τρόπο πάνω στην μπάλα. Πήγε στην αρχή να κάνει ψαράκι, έπεσε η μπάλα χαμηλά και τη σταμάτησε, τη το πάρει με το σώμα του. Με το κεφάλι πρέπει να είναι. Ο Κάς στο πλάγιο του Πάντου. Πέρασε ο Κάς. Πέναλτι δίνει εδώ η φάση. Ο Κάς έχει προλάβει, τσίμπη στην μπάλα, έπεσε ο Μάλμπας απάνω του. Πέναλτι. Προλάβει ο Κάς, έχει τσιμπήσει, πέφτει ο Μάλμπας. Σορεντίνο, τέλεση. Πέφτει το Μάλμπασα. Κέρδισε και την κόντρα από τον Αλεξόπουλο. Καφές. Ριβάλντο. Σηκώνει για τον Κωνσταντίνου. Στην κίνηση το σουτ. 2-1. Ξανά εδώ η φάση. Ο Ριβάλντο σηκώνει. Στην κίνηση ο Κωνσταντίνου βρίσκει την μπάλα. Δεν μπορεί ο Σορεντίνο. Το 2-1 κατά τον Ολυμπιακό. Εδώ ήταν πολύ καλή εκτέλεση νομίζω του Κωνσταντίνου που σούταρε με μία. Ξανά η φάση του δεύτερου γκολ για τον Ολυμπιακό. 2-1 για τον Ολυμπιακό που είναι ξανά μπροστά με τον Οκά. Έρασε ο Οκάς μες στην περιοχή, το πλασέ, πολύ όμορφο γκολ. Τρίχαινε 2 γκολ και μετατρέπει το 1-1 σε 1-3. Ξανά εδώ ο Οκάς σε κανένα σλάλομ βρέθηκε απέναντι στο Σορεντίνο, τον είδε που είχε κάνει κίνηση ήδη να πέσει. Ο οποίος ο Κάς όλο το... Εξαιρετική σέντρα του τελευταίου, κεφαλιά εντυπωσιακή από τον Οκά και 1-0 Ολυμπιακό στο 6. Καταπληκτική σέντρα από τον Γεωργάτο, η κεφαλιά άπιαστη για τον Σορεντίνο. Πρωταγωνιστή στην επόμενη φάση και πάλι ο Βραζιλιάνος Superstar. Ο Αλεξόπουλος δεν διώχνει σωστά το κοντρόλ από τον Ριβάλντο, το σουτ, η μπάλα στα δίκτυα. Τους 33.000 φίλους του Ολυμπιακού σε εξέδωση του Καραϊσκάκη και πάλι το γκολ. Το κοντρόλ με το γόνατο, με τη μία το σουτ. Δεν αγώνα είναι το τρίτο γκολ του Ολυμπιακού από την προσπάθεια του Κωνσταντίνου στον Τζόρτζεβιτς. Αυτός και πάλι στον Κωνσταντίνου. Η προσποίηση του τελευταίου, η πάσα στον Ριβάλντο. Αυτός επιλέγει να σκάψει την μπάλα πάνω από τον Σορεντίνο και να πετύχει να υπέρ. Και πάλι η πάσα από τον Κωνσταντίνου. Το γκολ από τον Ριβάλντο. Θα δούμε. Είχε ανέβει ο Καφές και πήρε το πλάγιο πάσα από τον Μαυρογεννίδη. Περνάει μπάλα από όλους στα δίχτυα. 1-0 Ολυμπιακός. Κοιτάξτε πώς συνεργάστηκαν πολύ ωραία ο Μαυρογεννίδης με τον Καφέ που γυρίζει πολύ ωραία. Περνάει μπάλα από όλους. Προλαβαίνει ο Κωνσταντίνος. Παίζει για πολύ κόσμο και για αυτούς που λείπουν. Παίζει και για τον Ριβάλντο. Από τα δεξιά με το αριστερό του δηλαδή. Ο Τζορτζόπουλος μόνος εκεί μπροστά στα όρια της περιοχής στο τείχος. Χαμηλά στο πρώτο δοκάρι, έξυπνο γκολ. 2-0. Είναι τώρα στο 2-0. Δείτε ξανά γιατί. Πώς μπερδεύονται και ο Ολυμπιακός ψάχνει αν βρει διάδρομο για να κάνει το 3-0.
Για την ώρα αρκούνται οι παίκτες τους στην αποθέωση από τους φιλάθλους. Πολύ καλό το τακουνάκι στον καφέ. Πολύ ωραίος ο συνδυασμός με τον Καστίγιο. Στην κορυφή περιμένει ο Κωνσταντίνου. Κρατάει ο Καστίγιο. Καταπληκτική προσπάθεια. Όλο τον κόσμο περνάει. Απίθανο γκολ. Η εικόνα αξίζει όσο 1000 λέξεις. Άστο λοιπόν. Φάουλ που κέρδισε ο Πάντος από τον Βραζιλιάνο μεσοεπιθετικό της ΑΕΚ. 45ο λεπτό, πρόβλημα για τον Έμερσον στους προσαγωγούς. Ο Τζόρτζεβιτς εκτέλεσε το φάουλ, η κεφαλιά του Έμερσον. Ξανά το φάουλ του Τζόρτζεβιτς και η άτυχη στιγμή για τον Έμερσον. Σέζαρ στα χέρια του Νικοπολίδη που χάνει την μπάλα και καταλήγει στα δίχτυα η μπάλα. Τρίση μπάλα από τα χέρια του διεθνούς γκολκίπερ του Ολυμπιακού. Εδώ κοιτάξτε. Και με τα πόδια της πρόχνει στα δίχτυα. Νομίζω ότι μιλάμε για αυτό. Γιάτσικας άνοιξε την μπάλα, κλέβει ο Τζόρτζεβιτς με τον Καστίγιο στην αντεπίθεση. Είναι μόνο ο Ζήκος πίσω, η παλιά για τον Τζόρτζεβιτς στην αντεπίθεση του Ολυμπιακού. Υπάρχει ευκαιρία να ισοφαρίσει στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου και το κάνει. Αντεπίθεση δεν υπάρχει βέβαια περίπτωση offside. Καλυπτόταν ο Τζόρτζεβιτς και μείνει ο Ζήκος. Νικάει το Ζωρόνου σε λίγο. Θα ολοκληρωθεί το πρώτο μέρος. ΑΕΚ Ολυμπιακός 1-1. Το Ρωσίδης, κοιτάξτε τι δυνάμεις έχει. Φοβερά φυσικά προσόντα βέβαια. Γυρίζει την μπάλα έξω. Ευκαιρία που χάνεται για τον Ολυμπιακό. Επιμένει και σκοράρει από την επέλαση του το Ρωσίδη από τα δεξιά. Πέρασε Παπασταθόπουλο. Αρχικά είναι ο Κωνσταντίνου. Διώχνει ο Σορεντίνο. Σκαφτή. Εκτέλεσε εκεί η μπαλιά και φορά γκολ. Για να δούμε τη φάση. Νομίζω ότι υπάρχει παρεμβολή του Κωνσταντίνου. Κεφαλιά είναι για τον Ολυμπιακό και τον γκολ. Από την εκτέλεση φάουλ του Ριβάλντο στο 62. Εδώ το Ρωσίδης. Πρέπει να δούμε σε κάποιο replay ο Νικοπολίδης για τον Ολυμπιακό. Επιμένει 3-3, εκπληκτικό μάτς με τον Καπάτα. Κοιτάξτε τη φάση, προσποίηση, μπάλα περνάει, ο Καπάτα νικάει. Ευκαιρία να φάνει απειλητικός, η ΑΕΚ είχε ισορροπήσει για τα καλά το παιχνίδι και είχε καλή ψυχολογία λόγω της φάσης του Ριβάλντο. Όμως από τον Γκαλέτη και τον Τοροσί θα βγει η σέντρα και ο εκτελεστής του Ολυμπιακού στην εξέδρα και πάλι πάσα του Γκαλέτη στον Τοροσίδη. Στη σωστή θέση ο Ντάρβικος. Έχει χώρο και τον εκμεταλλεύεται, προσποιείται ότι θα σουτάρει. Τελικά ανοίγει δεξιά στον Εντίνιο. Η σέντρα του επικίνδυνη γκολ από βγάλει μια εύκολη αλλά και επικίνδυνη σέντρα. Ο Μπλάνκο μόνος ήταν εκτός. Γίνουν 4-5 παίκτες της ΑΕΚ. Τρέχει να γυρίσει ο Ολυμπιακός. Περνάει η μπάλα στον Εντίνιο. Βγαίνει ο Νικοπολίδης 2-0. Εδώ ξανά όλη φάση. Από την πάσα του Ριβάλντο. Η μπάλα πέρασε όλη την άμυνα. Και στο ποδόσφαιρο δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να συμβεί γιατί υπάρχει αρκετός χρόνος. Λιμπερόπουλος δοκιμάζει από μακριά. 3-0 στο σκορ με αυτό το γκολ. Κανένα περιθώριο. Κάνει τον Γεωργία, τον απέφυγε ανοίγοντας την μπάλα. Το Ρωσίδης τώρα μπροστά του. Ο Γεωργίας στον Λιμπερόπουλο. Ο Άντζας βγάζει έξω. Ο Ριβάλντο. Ευκαιρία ο Καφές. 4. Ξανά η φάση του γκολ. Λιμπερόπουλος εδώ. Ο Άντζας προσπαθεί να διώξει. Ο Σέζαρ και ο Λεωνάρντο. Τζόρτζεβιτς, ο οποίος πέρασε τον αφύλακτο Κοβάσεβιτς. Με έξυπνο πλασέ, ο Σέρβος άνοιξε το σκορ. Σπουδαίο γκολ με τον Τζόρτζεβιτς να πιστώνεται τη μεταβίβαση. Ο Τζόρτζεβιτς τομή. Ο Γάλλος έκανε την παλιά στην περιοχή της ΑΕΚ με τον Διόγκο να συνεχίζει να βρίσκει τον τρίτο γκολ από τον 21 ετών Βραζιλιάνο στο πρωτάθλημα. Να μαρκάρει. Ξανά ο Σάχα, καθώς δεν πήρε το ρίσκο να μοιράσει ο Μαϊστόροβιτς, δεν έδιωξε καλά. Ο Γκαλέτη και τώρα ο Διόγο. Κρατάει ο Βραζιλιάνος, ανοίγει στον Γκαλέτη, το σουτ στην κίνηση, η μπάλα στα δίχτυα. Ξανά εδώ η πάσα από τον Διόγο κάθετα στον Γκαλέτη, αυτός με τη μία το σουτ. Πικτζιμπούρ που θα ξεφύγει από τον Άντζα, έχει χώρο για το σουτ, πραγματοποιεί σέντρα για τον Μπλάνκο, γκολ η ΑΕΚ. Γκολ με το καλημέρα για την γρήγορο γκολ του Ισμαήλ Μπλάνκο, ο οποίος βλέπετε φεύγει από οριακή θέση. Νομίζω ότι τον καλύπτει ο Τόρος. Εντόπισε με τη μία το τι ακριβώς συμβαίνει στο κέντρο της άμυνας του Ολυμπιακού, εκεί που έχει δουλέψει πολλά χρόνια. Μπλάνκο 2-0 και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Νικοπολίδη. Δούμε λίγο πώς θα ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Υπάρχει πολύς χρόνος. Δεν πρέπει να υπάρχει φυσικασμός. Εδώ τον Τομή, κεφαλιά γκολ για τον Ολυμπιακό. Γυρνάμε από μια νέα βάση. Αλλάζει ο τελικός. Αυτό το γκολ του Ντάρμπι Σάιρ στο 46ο λεπτό. Έρχεται
να αλλάξει. Στην σύνδεση την προηγούμενη ότι η ΑΕΚ πρέπει να κοιτάξει να διαφυλάξει το 2-0, αλλά πρέπει να αναζητήσει και το τρίτο γκολ για να τελειώσει το παιχνίδι. Δυστυχώς δεν έγινε και δεν δούμε αυτό το φάουλ, Ηλία, με εκτελεστή τον Μπελούτσι. Διώχνει με συγκροθεί ο Σάχα, η μπάλα δεν φεύγει μέσα στην περιοχή της ΑΕΚ και καταλήγει στα δίκτυα από την αρχή. Δείτε εδώ πόσο ο Σάχα, η μπάλα φτάνει και όντως αναφέρει προς τον Σκόκο που θέλει να μπει στην περιοχή. Ο Σκόκο που κρατά και πλασάρει, καταπληκτικό! Τουλάχιστον πάρα πολλά χρόνια τώρα δεν έχω ξαναδεί να πανηγυρίζουν έτσι στην ΑΕΚ γκολ. Εντάξει, είναι γκολ που δείχνει, αν δεν αλλάξει κάτι συνταρακτικό, δείχνει ότι οδηγεί τον τρόπο προς την ΑΕΚ. Το Ρωσίδης, τελευταίες προσπάθειες του Ολυμπιακού τώρα. Ο Άτζα στην κεφαλιά, ο Ντάρμπι Σάιρ, 3-3! Αυτό το παιχνίδι το οποίο κάποιοι επιλέγουν να μην απολαύσουν. Έχετε απαντήσει. Εύστοχα για να δούμε τον Ολυμπιακό. 4-3 από τον Λουτσιάνο Γκαλέτη. Και πάλι κεφάλι στο σκορ. Ξανά εδώ καμία περίπτωση offside για τον... Κρατάει ο Ολυμπιακός. Αλεξόπουλος για την ΑΕΚ που πιέζει ασφικτικά. Ο Σκόκος στην περιοχή. Η μπάλα γκολ! 4-4. Η πρώτη εκτέλεση στην διαδικασία των πέναλτι που είχε οδηγήσει το μάτς. Καφές με Νικοπολίδη, η μπάλα στα δίχτυα. Τώρα έχει απέναντί του τον Όσκαρ. 1-1. Μπλάνκο εκτελεί γκολ. Ο Βραζιλιάνος εκτελεί και ισοφαρίζει. Που εκτελεί πέναλτι στα δίχτυα του Νικοπολίδη, τον κύριο Νοκιά. Διόγκο εκτελεί και ισοφαρίζει. Η μπάλα στα δίχτυα, έπεσε ο Νικοπολίδης. Ο Γάλλος. Η μπάλα πηγαίνει μέσα στα δίχτυα. Πηγαίνει στα δίχτυα. Η εκτέλεση από τον Σουηδό, η μπάλα στο δοκάρι. Ο Τζόρτζεβιτς απέναντι από τον Σάχα. Εκτελεί, διώχνει ο Σάχα. Κρατάει την ΑΕΚ στο παιχνίδι. Ο Τάμεν Σαλίβα. Η μπάλα στα δίχτυα. Ο Σίδης για τον Ολυμπιακό. Και ευστοχή. Λουίς Σάχα με Αντώνη Νικοπολίδη. Γκολ από τον Αργεντινό. Ο Μπελούτσι εκτελεί και ισοφαρίζει. Πελετιέρη ήθελα τον Γεωργία. Παίρνει πρωτοβουλία ο Πελετιέρη. Εκτελεί γκολ. Ο Νικοπολίδης εκτελεί, μπάλα στα δίκτυα, ισοφαρίζει. Πιάνει το πέναλτι ο Νικοπολίδης. Το απαντάς τώρα, πηγαίνει στον Ολυμπιακό. Εκτελεί, διώχνει ο Σάχα, αν είναι δυνατόν. Δεν τελειώνει ποτέ. Αν είναι δυνατόν. Ξαναρχίζουμε πάλι από την αρχή. Καφές με Νικοπολίδη. Για δεύτερη φορά και για δεύτερη φορά ο Καφές θα νικήσει τον Αντώνη Νικοπολίδη. Ο Όσκαρ εκτελεί. Εκτελεί την μπάλα στα δίκτυα, 8-8. Μπλάνκο στον κορυφαίο τελικό, κατά τα επινή μου άποψη, όλων των εποχών. Νομίζω ότι διεκδικεί αυτόν τον τίτλο. Και ποιος να πάρει τον τίτλο MVP, δηλαδή έχουν γίνει τόσα πράγματα απόψε. Μπλάνκο με Νικοπολίδη. Και πάλι θα τον νικήσει. Εκτελεί και ισοφαρίζει. Οι παίκτες της ΑΕΚ ενισχύουν τον Νάτσο Σκόκο, οι φίλαθλοι της ΑΕΚ και οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού φωνάζουν κάτω όνομα του Νικοπολίδη. Εκτελεί ο Σκόκο γκολ. Ο Διόγκο ευστοχεί και συνεχίζεται η διαδικασία, αστοχή και η ΑΕΚ πανηγυρίζει. Ο Διόγκο εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, ισοφαρίζει. Ο Τένι επανατοποθέτησε την μπάλα στην άσπρη βούλα. Εκτελεί τώρα, δοκάρι και μέσα, στάθηκε τυχερός εδώ. Εκτελεί στα δίχτυα, ισοφαρίζει. Και τώρα είναι η σειρά του Μαϊστόροβιτς που είχε την πρώτη αστοχία για την ΑΕΚ. Μαϊστόροβιτς με Νικοπολίδη. Αυτή τη φορά θα τον νικήσει. Επόμενο χτύπημα για τον Ολυμπιακό τώρα δεν υπάρχει. Ο Τζόρτζεβιτς εκτελεί. Αυτή τη φορά σημαδεύει σωστά και ισοφαρίζει. Και πάλι εύστοχος. Ή ποιος θα κάνει 31. Ο Τοροσίδης λοιπόν είναι αυτός που είναι απέναντι στον Σάχα. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Τελειώσαμε.
Εκεί συνεχίζουμε. Σάχα. Και πάλι θα νικήσει τον Νικοπολίδη. Εκτελεί και ισοφαρίζει. Τιέρι τώρα με τον Νικοπολίδη. Απόκρουση από τον Αντώνη Νικοπολίδη. Παίρνει ο ίδιος την μπάλα. Για τρίτη φορά ο Ολυμπιακός έχει την ευκαιρία να τελειώσει. Και ο Αντώνης Νικοπολίδης, Γιώργο Λιώρη, έχει την ευκαιρία να τελειώσει το τελικό. Έπιασε το πέναλτι εδώ του Πελετιέρη. Στείνει την μπάλα. Παίρνει φορά. Ο Νικοπολίδης που εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Ολυμπιακός κατακτά το κύπελο Ελλάδας για την περίοδο 2008-2009. Βρίσκει στο χέρι του Μέλμπεργκ, γι' αυτό φώναζαν οι παίκτες ΑΕΚ. Σέντρα εδώ, το Ρωσίδη στην κεφαλιά. 1-0 της ΑΕΚ. Στη σέντρα του Λεωνάρντο. Αντίπαλο τον καφέ, είναι ψηλά και ο Αραούχο. Χάνει ο Μάκος από τον Τοροσίδη και τρέχει το να διορθώσει το δικό του λάθος. Ο Τοροσίδης που έμεινε όρθιος, έχει 2-3 αντιπάλους κοντά του. Πλασάρει, εντυπωσιακό γκολ. Που έβγαινε από την αιστεία του και με μια λόμπα πέρασε την μπάλα πάνω από τον γκολκίπερ της ΑΕΚ για να πετύχει το 2-0 για τον Ολυμπιακό στο 55. Πέρασε η μπάλα από τον Έμεθ, έρχεται ο Μαντούκα να τη γυρίσει για τον Μπλάνκο. Ευκαιρία, γκολ για την ΑΕΚ. Την μπάλα, ο Μαντούκα, δεν πρόλαβε ο Μπλάνκο. Έβγαλε ο Ραουλ Μπράβο, ήρθε μόνος του όμως ο Ούγκρος και έκανε το 1-2. Είμαστε στα 26 λεπτά του μάτς, ο Γκαλέτη εκτελεί απέναντι, περνάει η μπάλα, μεγάλη ευκαιρία για τον γκολ, είναι αυτή η μπάλα, είναι στα δίκτυα. Με την εκτέλεση από τον Γκαλέτη, περνάει από όλους η μπάλα. Εδώ φτάνει στον Αβραάμ Παπαδόπουλο την ώρα που γίνεται το σουτ. Πιο μπροστά υπάρχει παίκτης του Ολυμπιακού που θέλει να ακουμπήσει την μπάλα, δεν την ακουμπάει πάντως. Μαντούκα κάνει τη σέντρα απέναντι για τον Μπλάνκο που χάνει την κεφαλιά, κόβεται καθαρά Αραούχο, το σουτ στην κίνηση. Πώς βρέθηκε ο Σκόκο απέναντι στα δεξιά που έχει αλλάξει με τον Μαντούκα πλευρά και πιάνει το σουτ στον αέρα στην κίνηση, είναι εκτός εστίας, η μπάλα είναι στα δίχτυα. 2-1. Δεύτερο γκολ για την ΑΕΚ, δεύτερο και για τον Σκόκο, ο οποίος... 10ο λεπτό, η υπεροχή του Ολυμπιακού καρποφόρησε. Θεαματική κεφαλιά Ψαράκη από τον Σουηδό αμυντικό. Σε επίθεση στο μάτς το 21 παίρνει πέναλτι από πέσιμο του Καφέ στην περιοχή και ο Τσιμπούρα ανέλαβε την εκτέλεση. Οι Ερυθρόλευκοι κατάφεραν να πάνε στα αποδυτήρια προηγούμενοι από τη σέντρα του Ραούλ Μπράβο, η κίνηση και το γκολ. Ξανά η ομάδα του Μπόζινταρ Μπάντοβιτς στο προβάδι. Τελεί ο Μαντούκα. Τρέχει ο Μπλάνκο και μαζεύει την επέμβαση άμυνας του Ολυμπιακού. Χαμηλά η σέντρα του. Ο Γκέντσογλου μόνος στο πλασέ 1-0. Έβγαλε την μπάλα, κρέχτε πόσο μόνος είναι εδώ ο Μανολάς. Ο μέσος του Ολυμπιακού. Παλιά εδώ για τον Γιάννη τον Παπαδόπουλο που σπάει το τεχνητό offside. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Απ' την πάσα εδώ σπάει το τεχνητό offside. Καλύπτει ο Γιάχιτς, βγαίνει απέναντι στον Σάχα. Σέντρα του Λαγού δεν περνάει. Καφές με το Στολτίδη, ο Μπλάνκο, ο Λεωνάρντο έξω και ο Λεντέσμα που κλέβει από το Σκόκο. Ο Όσκαρ κράτησε πολύ ώρα την μπάλα στην κατοχή του, αυτό έγινε επικίνδυνο για την άμυνα του Ολυμπιακού. Ο Μπλάνκο 2-1. Όμως εδώ είναι το τέλειωμα πια της φάσης. Ο Όσκαρ κράτησε πολύ ώρα την μπάλα στην κατοχή του, την Πουλός Διόπ. Μέσα στην περιοχή του Ολυμπιακού γυρίζει, ευκαιρία για την ΑΕΚ, γκολ με τον Μπλάνκο 1-0. Στο 90 από αυτή τη φάση, κοιτάξτε τον Διόπ πώς ξεκινάει την προσπάθειά του. Στο βάθος ο Ντουντού, τον χάνει ο Ντουντού, γυρίζει. Εκτελεί ο Ιμπαγάσα, κεφαλιά του Μοδέστο από κοντά, το 1-0 από τον Τζιμπούρ. Αποστημένη μπάλα μετά την εκτέλεση του Αριέλ Ιμπαγάσα. Ο Τζιμπούρ σκοράρει. Ο Ιμπαγάσα φέρνει την μπάλα στην περιοχή, ο Μέλμπεργκ 2-0. Αυτή τη φορά ο Μέλμπεργκ με πολύ ωραία προβολή στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Να δούμε εδώ τη φάση με τον Τζιμπούρ. Η πάσα στον Φουστέρ είναι καλή, βγαίνει ο Σάχα, πέρασε η μπάλα, 3-0 Ολυμπιακός. Και πολύ μεγάλα προβλήματα στην άμυνα της ΑΕΚ. Παπαδόπουλος. Η ανάπτυξη του Ολυμπιακού από την πτέρυγα με τον Τζιμπούρ να αποφεύγει το Μανολά και από δύσκολη γωνία. Ο Μιραλάς αποφεύγει εντυπωσιακά τον Ασούτ και ο Ολυμπιακός με 3 κόντρα σε 3 της ΑΕΚ. Ο Μιραλάς 5-0. Ο Ολυμπιακός είναι εντυπωσιακός στο Καραϊσκάκι και σφραγίζει με τριαμβευτικό.
Χολέμπας προσποιήθηκε 6-0 στο 71. Μυραλάς με τη μία η Μπαγάσα. Ελευθερώνει το Βέλεγο στον ίδιο Τζιμπούρ. Πρώτη αντεπίθεση του Ολυμπιακού. Το ψωρέα την μπάλα ο Μυραλάς, το σουτ, εκπληκτικό γκολ. Τσάικ, βρήκε χώρο ο Μυραλάς, πήρε ωραία πάσα από τον Τζιμπούρ. Εκπληκτικό πλασέ, 1-0. Και κάλα να βγαίνει στην μπάλα και από την κόντρα να υποφανεί τον Λεωνάρντο. Κάνει κίνηση ο Λιμπερόπουλος, κρατάει ο Λεωνάρντο, 1-1. Έφυγε από τον Παπαδόπουλο. Άμυνα ΑΕΚ. Στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά 1-0. Μέλμπεργκ. Ξεκινάει εντυπωσιακά το μάτς και προηγείται με ένα. Ραμπρόλευκοι φαίνεται να απλοποιούν την κατάσταση. Πάσα του Μασάντο, ανέβηκε ο Τοροσίδης στην πλάτη του Κατίδη, σέντρα χαμηλά, ο Μήτρογλου θέλει να πλασάρει, παίρνει κόκκινη κάτι της άμυνας, η σέντρα χαμηλά, ο Μήτρογλου δεν... Αμπτούν, ένα και ατομική προσπάθεια στο 101ο μάτς στη μεγάλη κατηγορία Ολυμπιακού. Τοροσίδης, στον Κατίδη μπροστά του βγήκε ο Μήτρογλου. Κράτησε την μπάλα, το σουτ 2-0. Ξανά πως υποδέχτηκε την μπάλα ο Μήτρογλου, πως απέφυγε δύο παίκτες. Αμπτούν. Η κόντρα, ο Φουστέρ το 3-0. Ξανά το σουτ του Αμπτούν, η κόντρα, ωραία αντί... Κορδέρο έκανε το λάθος, ο Φουστέρ βρήκε τον Μήτρογλου, πάει πρώτος στην μπάλα από τον Κουντρουμπή, απέναντι στον Αραμπατζή, 4-0. Τρίτο σκόρερ του Ολυμπιακού. Που λέγαμε ότι ο Ολυμπιακός θα ανοίξει το παιχνίδι του τώρα, με 2 γκολ ήδη στο μάτς. Θερά κίνηση και ο Αραβίδης, στο μεταξύ έχει ανέβει και ο Σοηλέδης. Χαμηλή σέντρα, έχει πλάτη στο τέρμα και γυρίζει την μπάλα στα δίχτυα για την ΑΕΚ. Ζέλας στον απέναντι πάγκο. Κοιτάξτε και πάλι πως γυρίζει το σουτ. Αμυνθεί. Σεντράριο Φορτούνη στο ύψος μικρής περιοχής. Η κεφαλιά και μπάλα στα δίχτυα. Η ισοφάριση. Το ύψος μικρής περιοχής από τη σέντρα του Φορτούνη. Παίρνει την κεφαλιά. Ετοιμάζεται για τη σέντρα με φάλτσο η μπαλιά του. Δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά πάσα του Φορτούνη. Και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Γκολ για τον Ολυμπιακό με τον Φράνκο Χάρα στο 89. Βλέπουμε ξανά τη φάση. Ο Αφελάη κρατάει την μπάλα νομίζω κανονικά μέσα στο παιχνίδι. Δεν είχε περάσει όλη τη γραμμή. Βγάζει τη σέντρα. Φορτούνης κεφαλιά πάσα. Ο Φράνκο Χάρα με το... Ντομίνγκες εκτέλεσε, η κεφαλιά στα δίχτυα. Η Τέγε γυρίζει, την έφερε στο δεξί, 2-0. Αυτό στο 3-0. Αντίον ενός με αντίπαλο τον Γκάλο. Περνάει ο Ερνάνη. Ο Κίζας δίνει το πέναλτι για τον Ολυμπιακό. Δίνει πέναλτι στη μονομαχία των δύο παιχτών. Και η κεφαλιά πάσα του Μάνταλου είναι για τον Μπαρμπόσα, έχει κλείσει ο Λαμπτελαούι, έχει πατήσει περιοχή ο Ντίντακ, η πάσα ο Ντίντακ το σουτ, στον ίδιο γυρίζει η μπάλα, θέλει να κάνει τα κουνάκι, πέναλτι. Ο Ντίντακ που πατάει περιοχή, θέλει να γυρίσει, πέναλτι λέει ο Καλογερόπουλος, όπου ο Νανότε δοκάρει και στην επαναφορά ο Ρομπέρτο γκολ. Όπου ο Νανότε, ο Ρομπέρτο το δοκάρει και με το αριστερό ο Βάργκας Πάρσιος θα καλύψει ο Σαλίνο, έρχεται ο Σιμώες έξυπνα να τροφοδοτεί στον Βάργκας. Βάργκας που έχει μπροστά του τον Σαλίνο. Θα βγάλει την σέντρα, η κεφαλιά και η μπάλα στα δίκτυα. Δείτε ξανά. Δεν υπάρχει περίπτωση offside. Μπάλα η απομάκρυνση από τον Γιώχανσον και η ΑΕΚ στην κόντρα τώρα. 2 εναντίον 2. Ο Βάργκας καθυστερεί. Δείτε πόσο γρήγορα επιστρέφει και ο Φουστέρ να πιέσει. Τζιμπούρ θα μπει στην περιοχή. Από πλάγια θέση σουτάρει. Βαλιάσει και ο Μπονανότε που έκανε εκεί ζέσταμα πίσω από την αιστεία του Ρομπέρτο. Δείτε ξανά. Ένα σύρτο. Καλή συνεργασία ανάμεσα σε Τσόρι και Φορτούνη. Μπάλα στα δίκτυα. Βγάζονται άψογα. Με το δεξί και ραυνοβολεί τον... Ο Ιντέγε παίζει, προσπαθεί να παίξει τον Άτινς. Το λάθος πληρώνεται και το κάνει ο Λαμπρόπουλος. Στο 79 ο Λαμπρόπουλος κάνει το σταυρό του. Δεν πιστεύει αυτό που είδε. Ο Αϊντάρεβιτς εκτέλεσε γκολ 0.
Λασαριστά. Η ευκαιρία και το γκολ για την ΑΕΚ. Άλλη οπτική γωνία. Δεν υπάρχει παίκτης που μαρκάρει τον επιθετικό της ΑΕΚ. Ζητάει να πιέζουν ψηλά από την αρχή της επιθέσης στην ΑΕΚ. Για να δούμε τώρα τον Μάριν από πλάγια θέση. Γεμίζει για τον Σεμπά. Μπάλα φτάνει στον Φιγκέρας που κάνει το σούτ 1-1. Ισοφάριση από τον Διόγκο Φιγκέρας. Η συνεργασία του Καρντόσο με τον Μάριν. Ο Γερμανός μπαίνει στην περιοχή. Γεμίζει με στόχο τον Σεμπά. Μπάλα φτάνει στον Φιγκέρας. Δεν το σκέφτεται δεύτερη φορά. Την εκτέλεση του Ροντρίγκο Γκάλο. Κεφαλιά. Πατήτο Ροντρίγκες. Ο Τζίτζα και το εκτέλεσε γρήγορα. Ο Μάριν θέλει να πλασάρει μπάλα στα δίχτυα. Γερμανός. Ο Ολυμπιακός προηγείται. Ο Τζίτζα έκανε πολύ καλό πρώτο μέρος. Εδώ η πάσα για τον Εμένη και ο Τζίτζα πλασάρει 2-0. Ξύπνα. Το δεύτερο γκολ της ομάδας του κάνει πάσα για τον Εμένη. Μπακάκης. Αραούχο. Ο Χριστοδουλόπουλος για την άμυνα του Ολυμπιακού. Τον Λάζαρο Χριστοδουλόπουλο. Απευθείας φοβερό γκολ! Τρομερό γκολ! Η τέλεια εκτέλεση φάουλ του Χριστοδουλόπουλου. Ο Λιβάια από δύσκολη διαγώνια θέση, μπάλα πέρασε στα δίκτυα, 3-2 ανατροπή. Έμεισε αυτό το σουτ. Ο Σισέ προσπάθησε, Ανσαριφάρ, γκολ! Ένα γκολ. Προσπαθεί να κάνει ψαλίδι. Ο Τσιγκρίνσκι 1-1. Εκτελεί ο Γκάλο. Ο Γιακουμάκης πηγαίνει να κάνει ψαλίδι. Και ενώ από την αριστερή πλευρά του Ολυμπιακού βγαίνει πρώτος ο Γιακουμάκης με τον Γιακουμάκη. Στο 81 ήταν ο Ασαριφάρτ αυτός που έβαλε μπροστά τον Ολυμπιακό. Φορτούνης έφερε με ωραίο τρόπο την μπάλα μπροστά για τον Ποντένσε. Αυτός πηγαίνει στο 1-1. Ο Χούλτα γύρισε για τον Φορτούνη. Το πλασέ γκολ! Πρώτη φορά με τη φανέλα του Ολυμπιακού στην έδρα της ΑΕΚ. Στο 58. Φανταστικό γκολ με τον Φορτούνη να νικάει τον αντίπαλο γκολκίπερ. Ο Μπάρκας. Ο Βραζιλιάνος έντραρε η κόντρα. Ο Μπακασέτας με την κεφαλιά γκολ! 12 αγώνες χωρίς γκολ για τον Μπακασέτα απέναντι στους Ερυθρολεύκους. Ήταν πολύ. Τον Βούκοβιτς κλέβει ο Κλωναρίδης, ανεβαίνει στο δεύτερο δοκάρι ο Μάνταλος, αυτόν σημαδεύει, ο Σα έδιωξε ευκαιρία για τον πόση του Βούκοβιτς, ο Κλωναρίδης παίρνει την μπάλα και φεύγει. Το Ρωσίδης με ένα κοντρόλ, η σέντρα, ο Μπάρκας με γροθιές, ο Φορτούνης θέλησε αμέσως να αλλάξει, ο Ποντένσε ψαλίδι, το σούτ από τον Καμαραγκό! Πήρε το rebound στο εντυπωσιακό ανάποδο ψαλίδι από τον Ποντένσε. Και με το αριστερό δεν αφήνει κανένα περιθώριο στον Μπάρ. Σισέ. Απομακρύνει ο Οικονόμου. Έρχεται ο Μάνταλος. Σιμόες, λανθασμένο κοντρόλ. Φορτούνης. Σούταρε με το αριστερό. Γκολ! Ζων κόντρα στην ΑΕΚ από τον Κώστα Φορτούνη. Ο Δωροσίδης έψαξε τον Ποντένσε, αυτός έκανε το κοντρόλ και μπήκε στην περιοχή με φανταστικό τρόπο. Ο Χασάν, γκολ! Να τελειώνει τη φάση και να τελειώνει και την αναμέτρηση. Όλα τα λεφτά, το καταπληκτικό κοντρόλ του Ποντένσε
που έριξε στο έδαφος δύο ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ. Έβαλε το πόδι του. Άφησε το παιχνίδι ο Στίλερ και τώρα ο Φορτούνης χωρίς να είναι offside. Απέναντι στον Μπάρκα, τσίπησε την μπάλα και Νιεστία με το αριστερό. 4-1. Βάζει δεύτερο δικό του γκολ. Και αυτό με το αριστερό. Σε ένα ημίχρονο που βρέθηκε πίσω 0. Της μεγάλης περιοχής. Για τον Σεμέτο φεύγει η μπάλα από την περιοχή. Δύο-τρεις παίκτες κάτω. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Σουντανί τσιμπάει την μπάλα. 1-0. Η πάσα πάει στον Σουντανί, ο οποίος ανακαλύπτεται. Ο Καμαρά δεν συνεννοείται σωστά. Ο Βράγιας με τον Τσιντότα. Ελαραμπή και Νιεστία. Γκολ! Ο Βράγιας με τον Τσιντότα. Φορτούνη στην εκτέλεση, δεύτερο δοκάρι. Έφυγε πιο ψηλά από όλους ο Σβάρνας. Κόρνερ. Σπέβδει στη γωνία, πάλι ο Φορτούνης. Τσιμίκας, σέντρα, Ελαραμπή, φοβερό γκολ! 1-0 στο 38. Μπουχαλάκης και τώρα πρώτος στην μπάλα. Έκανε πάσα στο πλάι, ο Φορτούνης έχει τρεις επιλογές εκεί που γυρίζει ο Καμαρά. Και αυτό το γκολ το αρχίζει και το φτιάχνει ο Μπουχαλάκης, ο Ανδρέας Μπουχαλάκης. 2-0. Η κεφαλιά ο Σάβξη. Η επιστροφή της Δεύτερο δοκάρι, ο Φορτούνης πήρε την κεφαλιά, ο Βαλμπουενάρνη. Οι ερυθρόλευκοι παίρνουν προβάδισμα στο 10. Εδώ η κίνηση του Φορτούνη, ο Βαλμπουενά εκτελεί. Φορτούνης προστάτευσε την μπάλα και έπαιξε με τη μία καταπληκτικά για τον Ρατζέλοβιτς. Στο 1-1 με τον Μπακάκη, ο Ρατζέλοβιτς μπήκε περιοχή, πλάσαρε με το δεξί, γκολ! Ξομορφιάς από τον Σέρβο, μαγική η πάσα του Φορτούνη. Στο σπριντ νίκησε τον Μπακάκη, είχε καθαρό μυαλό να τριπλάρει. Ο Σιμόες εδώ λίγο έλειψε να κάνει, τελικά το έκανε το λάθος. Ο Φορτούνης, ο Βαλμπουενά σε θέση βολής, απέφυγε τον Τζιτότα πάνω στη γραμμή, απομάκρυνση στο δεύτερο μέρος. Αν και οι τρεις αμυντικοί της ΑΕΚ έσωσαν πάνω στη γραμμή. Και ο Ραφίνια ανεβαίνει δεξιά, ο Φορτούνης, ο Μπουχαλάκης έχει χώρο, κοντρόλαρε, μοίρασε χωρίς να είναι offside, ο Βρουσάη πλάσαρε γκολ! Μετράει τον γκολ, αλλά όπως και σε κάθε σημαντική απόφαση θα χρειαστεί VAR. Εδώ κοιτάξτε, είναι καθαρά καλυπτόμενος. Ο Γκαρσία επιλέγει δεύτερο δοκάρι με φάλτσο, έχασε την μπάλα με το χέρι του ζητώντας συγγνώμη. Στο 80 η ΑΕΚ ισοφαρίζει. Ελαραμπή. Μπρουμά. Έχει μπροστά του τον Μπακάκη, πήγε σε βοήθεια ο Λιβάη Γκαρσία, ο Εμβιλά κάνει σέντρα. Κεφαλιά του Ελαραμπή. 2021 στους ερυθρόλευκους. Βαλμπουενά. Δεν βγήκε, δεν βρήκε την μπάλα ο Τσιντότας, ο Τσιγκρίνσκι. Ο Ελαραμπή 2-0. Η άμυνα της ΑΕΚ αδυνατή να βγάλει την μπάλα από την περιοχή. Και αφού εμπλέκεται στη φάση ο Ελαραμπή. Ξανά κάτοχος μετά την απόπειρα του Λόπες. Βαλμπουενά. Κολλά ο Σιμόες, γυρίζει ο Βαλμπουενά στο έδαφος, ο διαιτητής έχει σφυρίξει πέναλτι.
σχεδόν στο ίδιο σημείο τώρα. Εκεί που ο Μπρούμα γίνεται κάτοχος της μπάλας και παίζει με τον Ελαραμπή. Με τη μία αυτός πίσω στον Καμαρά. Προσποιήθηκε αριστερά, υπάρχει χώρος για τον Χολεμπάς. Ο Καμαρά πλάσαρε, κόντραρε η μπάλα, γκολ! Πρώτη τελική στο μάτς, έχουμε γκολ για τον Ολυμπιακό. Ο Εμβιλά ανεβάζει τον Χολέμπας, ο Γκαρσία είναι συνεπής, ο Μασούρας στην περιοχή, ο Χνίτ κυνηγάει, ο Μασούρας με το αριστερό! Να βάζει το πρώτο του γκολ απέναντι στην ΑΕΚ με την φανέλα του Ολυμπιακού. Ο Λέμπας. Ζήτησε ο Μασούρας στον χώρο. Σε δεύτερο χρόνο η σέντρα. Ο Λόπες λάθος, 3-0 ο Ελαραμπή. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ο Ολυμπιακός έχει 3 φάσεις, 3 γκολ από το 17 και μετά. Ένα 18 λεπτό αποτελεσματικότητας για την ομάδα του Πέντρο Μαρτίνς. Καμαρά. Καταπληκτική δουλειά κάνει ο Ελαραμπή και κάνει εδώ φοβερή πάσα. Ο Μασούρας 4-0, αφήνοντας τη θέση του στην αιχμή της επίθεσης. Γυρίζει για να σπάσει μπάλες και πλέον για να δημιουργήσει. Εδώ κάνει πάντως των 3 κεντρικών αμυντικών. Βοηθάει πολύ και το παιχνίδι του Κενή Λαλά. Ο Χολέμπας έφυγε από τον Τατσένκο. Πάτησε περιοχή, Τακουνάκι. Ο Φορτούνης 5-0. Ένα γκολ σε 2 τελικές ο Ολυμπιακός στο δεύτερο ημίχρονο και ο Φορτούνης σκοράρει. Χασάν με το στήθος, κράτησε μπάλα, έχασε από τον Εντελτσεαρού, ο Μαχέρα στο Τακουνάκι, ο Ανσαριφάρ πέρασε τελευταία στιγμή, έρχεται ο Ανσαριφάρ να βρίσκει δίχτυα για πρώτη φορά απέναντι στον Ολυμπιακό. Εδώ γύρισε ωραία το κορμί του Μασούρας και έβγαλε ωραία πάσα για τον Ελαραμπή. Κάνει για assist ουσιαστικά για τον Μπρούμα και το ένα. Δείτε ξανά. Εδώ ο Μασούρας έχει 2 παίκτες ουσιαστικά να τον επιτηρούν. Έχει ξεφύγει και από τους 2. Κάνει την κάθετη για τον Ελαραμπή. Αυτός γυρίζει για τον Μπρούμα. Πρώτου Μπρούμα, αλλά δεν κοντρολάρει καλά. Έκλεψε ο Μπρούμα και άλλο δικό του τέτα-τέτ στο μάτς. 2-0 Ολυμπιακός. Ξανά η φάση. Κίνηση του Μπρούμα με τον Εντελτσιάρου, που δεν γυρίζει την μπάλα πίσω, αλλά δεν κάνει και καλό κοντρόλ. Ο Μπρούμα κλέβει. Έχει και πάλι. Μπάλα βγαίνει εκτός περιοχής, το σουτ και τον γκολ. Με αυτήν την καταπληκτική ενέργεια. Ένα βολ πλάνε. Και αφήνει στον Μάνταλο. Ποιος βγάζει την σέντρα, κεφαλιά και τον γκολ. Αραούχο. Και από άλλη οπτική γωνία, πόσο Αραούχο και... Παλιά προς τον Λαλά. Ποιος θα κάνει την πάσα στον κενό χώρο για τον Ελαραμπή. Αφήνει το παιχνίδι να εξελιχθεί ο βοηθός. Πλασάρει ο Ελαραμπή. Παλιά που γίνεται για τον επιθετικό του Ολυμπιακού. Θα αποφύγει τον Για να δούμε τώρα τον Ελαραμπή. 3-1. Ξαφνική κόντρα. Πετυχαίνει το τρίτο του τέρμα. Δεύτερο με τον Ιουσέφ. Παλιά για τον Αραούχο το σούτ. Μπάλα στα δίχτυα. Μειώνει στο 79 σε 2-3. Ένα εξαιρετικό τέρμα από τον Αργεντίνο. Αλμπουενά στην αγωνία. Η απομάκρυνση, ο Εμβιλάκος σκοράρει στο 84 Ολυμπιακός. Εκτέλεσε ο Άμραμπατ, η κεφαλιά 1-1. Εξαιρετική. Σε αυτόν πηγαίνει μπάλα. Μαροκινός χάνει, ο Λιβάη Γκαρσία για τον Τσούμπερ. Ποιος από το ύψος της περιοχής θα κάνει το σούτ. Λιβάη Γκαρσία τροφοδότησε τον Ελβετό και αυτός από το ύψος της μεγάλης περιοχής έκανε το σούτ. Θα βγάλει και το γέμισμα. Ο Στάνκοβιτς έδιωξε, ευκαιρία για την ισοφάριση. Δείτε ξανά την εξαιρετική κίνηση του Κούντε, το γέμισμα. Ξανά για τον συμπατριώτη του που πηγαίνει στην σέντρα. Η κεφαλιά από τον Λιβάη Γκαρσία. Η μπάλα έφερε να νικήσει τον προσωπικό του αντίπαλο. Ελαραμπή. Κίνηση από τον Κούντε. Προτιμάει τον Βαλμπουενά ο Μαροκινός. Βαλμπουενά ο οποίος θα βγάλει την σέντρα. Η κεφαλιά από τον Κούντε και εύκολα ο Ελαραμπή μετά την κεφαλιά από τον Πιέρ Κούντε. Απέκρουσε ο Στάνκοβιτς. Βλέπουμε σε επανάληψη την φάση. Τελεί ο Ρόνι Λόπες με πολύ φάλτσο.
Ο Σισέ και ο Ελαραμπή κάνει το 3-2. Ο Σεφ Ελαραμπή, χατρίκ στο τελευταίο παιχνίδι της χρονιάς απέναντι πάσα του Ελίασον, μπάλα στον Λιβάη Γκαρσία που σκοράρει. Έφτασε στον Λιβάη Γκαρσία μετά την προσπάθεια του Ελίασον. Ο επιθετικός της ΑΕΚ κατάφερε να πλάσα του Ελίασον. Ο Τσούμπερ θα κάνει τις προσφυγές στο σούτ και στην συνέχεια η μπάλα στα δίχτυα. Με αυτογκόλ του Τζιάντιε Σαμασέχου, απαρηγόρητος ο μέσος του Ολυμπιακού από το Μάλι. Δείτε πως δημιουργεί το κίνδυνο ο Τσούμπερ, με το γόνατο ο Μάνταλος και στην συνέχεια ο Χατζησαφή για τον Γκατσίνοβιτς. Εκτελεί ο Γκαρσία, η μπάλα στα δίχτυα. 3-0 η ΑΕΚ. Τροφοδοτεί τον Μπακαμπού. Μπαλαμένη στα όρια. Η σέντρα για τον Βαλμπουενά, η κεφαλιά και τον γκολ. Η κίνηση του Ματιέ Βαλμπουενά που πήρε την κεφαλιά, δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Στάνκοβιτς και ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο... Ελβετός και πάλι για τον Λιβάη Γκαρσία που κάνει το σούτ, η κόντρα, 1-1 από το αυτογκόλ του Σεϊνούμπα στο σούτ που επιχείρησε ο επιθετικός της Ένωσης. Στο Χουάνγκ δοκιμάζει με το αριστερό, η μπάλα στα δίχτυα. Χουάνγκο σκόρερ για τους ερυθρόλευκους, βρήκε τον χώρο, ήταν ακάλυπτος. Θα δούμε σε επανάληψη πως παίρνει την πάσα από τον Φορτούνη. Δείτε το κενό που υπάρχει μπροστά από τον Νότιο Κορεάτη που σημαδεύει με το αριστερό την δεξιά γωνία στην αιστεία του Στάνκοβιτς, κάνοντας το 2-1 για τον Ολυμπιακό. Και κατάφερε τον Ρέαπτσουκ, τον κυνηγάει ο Γιόνσον, η μπάλα περνάει για τον Κανός. Παίρνει ο Μπακαμπού, είναι κλεισμένος εκεί από τον Μουκουντή. Άφησε στον Μπιέλ, έχει μπροστά τον Χατζησαφή ο Ισπανός, θα κάνει το σούτ, η κόντρα, η μπάλα στα δίχτυα. Αυτό γκολ με τον Ολυμπιακό. Αυτό γκολ, ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ από την προσπάθεια του Πεπ Μπιέλ. Και πάλι Γκατσίνοβιτς, τον σταματάει ο Σαμασέκου. Η παλιά του Φορτούνη με στόχο τον Μπακαμπού. Ο Ολυμπιακός στην κόντρα με τον Μπακαμπού να περνάει στην περιοχή, να πλασάρει 0-2. Ο Φορτούνης, δείτε πως τον τροφοδοτεί. Θα πρέπει να δούμε σε επανάληψη φυσικά και την θέση του Μουκουντή. Πλασάρει από τον Χουάνγκ. Κατέβασε ο Πινέδα, έκλεψε ο Φορτούνης. Θέλει να συνεργαστεί και με τον Μπιέλ, ενώ δείτε από αριστερά ανεβαίνει ταχύτατα ο Μπακαμπού. Είναι και ο Κανός, 4 παίκτες του Ολυμπιακού στην αντεπίθεση. Κανός στο κοντρόλ, το σουτ, 3-0 Ολυμπιακός. Σε μια αντεπίθεση που ξεκίνησε από τον Κώστα Φορτούνη, ο Μπακαμπού κάνει την ασίστ. Επιχειρεί το σουτ, την μπάλα στα δίχτυα. Στο 80 η μονομαχία του Ελαραμπή που χάνει την μπάλα από τον Βίντα. Θα πάρει στην συνέχεια ο Ελβετός και θα εκτελέσει με το δεξί Νικόντανας του Ολυμπιακού και ψάχνει στήριγμα, έρθε κοντά του ο Γκατσίνοβιτς. Παίρνει μπάλα ο Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς, συνεργασία με τον Τσούμπερ, ευκαιρία και το 0-1 για την... Εδώ το σούτ από τον Γκατσίνοβιτς, το αποφεύγει ο Φορτούνης, ο οποίος απέφυγε για τον Γκατσίνοβιτς. Το γέμισμα του Μασούρα, η κεφαλιά και η ισοφάριση από τον Μπακαμπού. Φάση διαρκείας που ξαναβλέπουμε, που ξεκίνησε από το γέμισμα του Ρέαπτσουκ. Την προσπάθεια του Βρουσάη, ήρθε ο Φορτούνης να γυρίσει άτσαλα. Στην συνέχεια δεν μπόρεσε να βγάλει την μπάλα από την άμυνα ο Μπελίν Πινέδα. Ο Ρώτα γύρισε στον Αθανασιάδη, αυτός γλίστρισε. Φορτούνης κράτησε την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Απέφυγε το πλάγιο, απέφυγε και τον Γκατσίνοβιτς. Γέμισε ο Γκατσίνοβιτς. Πάσα του Γκαρσία για τον Βίντα. Πέναλτι δείχνει ο Μάση. Στην φάση που η ΑΕΚ κέρδισε το πέναλτι. Έτοιμος ο Γκαρσία απέναντι στον Πασκαλάκη. Η μπάλα στα δίχτυα. Ρέαπτσουκ με τον Άμραμπατ να κερδίζει, να τροφοδοτεί τον Μάνταλο. Ποιος θα προλάβει να πλασάρει και θα κάνει το 3-1. Με τον Άμραμπατ που κέρδισε την μπάλα από τον Ρέαπτσουκ. Ο Μάνταλος μπήκε στην περιοχή, απέφυγε τον Ναμπά
πλάσαρε τον Πασχαλάκη. Με την μπάλα στο αριστερό εκτελεί στον Τζολάκη. Στο 6ο λεπτό των καθυστερήσεων η φάση αυτή για την ΑΕΚ. Πέρασε για τον Ρώτα. Ρώτα αλλάζει με Ελίασον. Προσπίση από τον Ρώτα. Το σούτ έρχεται στο δεύτερο δόκταλος. Ο Ντιέγκο Μαρτίνεθ. Την εκτέλεση του πλαγίου και στην εξέλιξη της φάσης με Γιόνσον για Ρώτα. Κερδίζει την κόντρα από τον Γιόνσον. Παντά με την μπάλα στον έλεγχο του Φορτούνης. Ο Αραούχο έχει γυρίσει για να βοηθήσει. Ο Ροντινέ σε μια πρώτη τρίπλα βγάζει για τον Ποντένσε. Ποντένσε προσποιείται με το δεξί στο πίσω δοκάρι. Ελκαμπή 1-1. Το γκολ στη σεζόν συνολικά για τον Μαροκινό είναι ένα γκολ που έρχεται με μια ομαδική προσπάθεια. Εκτέλεσε ο Άμραμπατ. Κεφαλιά από τον Λιβάη Γκαρσία. Το βάδισμα στην Ένωση. Πρόλαβε τον Μπιάνκο. Το 7ο για την ΑΕΚ. Προσπάθεια του Λιβάη Γκαρσία, ο Τσούμπερ 2-0. 40 λοιπόν. Αυτό το γκολ του Στέβεν Τσούμπερ δίνει διπλό πλεονέκτημα, διπλό προβάδισμα στην ΑΕΚ. Ποντένσε με τη μία για τον Φραν Ναβάρο. Φορτούνης για τον Μασούρα. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Τέταρτη με τον Στάνκοβιτς. 1-2. Εξαιρετική συνεργασία από αριστερά που ξεκίνησε από τον